Έλα να σου δείξω μερικά motion snacks όση ώρα περιμένεις να γίνει ο καφές σου. Οι κινήσεις αυτές θα ενυδατώσουν την περιτονία, το συνδετικό ιστό που συνδέει τα πάντα στο ανθρώπινο σώμα. Τοποθέτησε τα χέρια σου στον πάγκο, τα πόδια στο άνοιγμα των ισχύων. Λύγησε τα γόνατά σου και τέντωσε. Ημικαθίσματα. Εισπνέω όταν λυγίζω, εκπνέω όταν τεντώνω. Διατήρησε την πλάτη ουδέτερη. Φρόντισε το βάρος σου να είναι προς τα πίσω. Κάνε 10 τέτοια ημικαθίσματα. Δες κάτι ακόμα. Στήριξε τον πάγκο. Άνοιξε καλά τα δάχτυλα των ποδιών σου. Φέρε τις φτέρνες σου όσο πιο ψηλά μπορείς. Πάτα ξανά. Φέρε τις φτέρνες σου όσο πιο ψηλά μπορείς. Πάτα ξανά. Το ξέρεις ότι η κίνηση αυτή δυναμώνει εξαιρετικά τη γάμπα? Η γάμπα είναι η δεύτερη καρδιά στο ανθρώπινο σώμα. Κάνε 10 ακροστασίες. Άνοιξε τα χέρια στο πλάι, στρέψε τις παλάμες προς την οροφή. Κύκλοι ώμων. Η κίνηση αυτή θα δυναμώσει τους ώμους σου και θα ανοίξει τη σφιχτή περιτονία του στήθους. Κάνε 10 τέτοιους κύκλους. Έλα μαζί μου για 7 μέρες, να δεις πώς θα σταματήσει να πονάς και πώς θα σε ευχαριστεί το σώμα σου για αυτό το υπέροχο δώρο που του πρόσφερες. Έλα να ενεργοποιήσουμε την περιτονία σου.